θεωρώ ηρωνία, πραγματική ηρωνία, το να μιλάτε για πολυεπίπεδο σχεδιασμό και με άλλα λόγια πολυεπίπεδο σχεδιασμό σημαίνει ότι οι δήμοι, οι περιφέρειες και το κεντρικό κράτος, το Υπουργείο, θα έχουν συγκεκριμένο ρόλο και θα επιχειρούν στο πεδίο με συγκεκριμένα πρωτόκολλα. Επιτρέψτε μου να πω ότι αυτός ο ολιστικός πολυεπίπεδος σχεδιασμός στον οποίο αναφέρεται η κυβέρνηση δεν έχει πραγματικά καμία πρακτική σημασία, διότι αν πω μοταμό αυτό που είπε ο κύριος Πέτρας στην εισήγησή του, δηλαδή ο εισηγητής της Νέας Δημοκρατίας, ότι μέχρι να οριμάσουν οι συνθήκες για να δοθούν μόνιμες λύσεις, θα επιδιωχθεί να καλυφθούν θέσεις στους Δήμους και τις περιφέρειες με αποσπάσεις και μετακινήσεις. Ποιος κοροϊδεύει αλήθεια ο κύριος Πέτσας? Ποιος δεν γνωρίζει, Έλληνας πολίτης, την υποστελέχωση των Δήμων, των Περιφερειών και όλου του δημοσίου? Οι χιλιάδες πράγματι μετακλητοί σας, οι οποίοι δεν λογοδοτούν πράγματι παρά μόνο στο κόμμα σας, δεν στρογγυλοκάθονται στα γραφεία, δεν επιχειρούν στα πεδία των καταστροφών. Άρα λοιπόν θεωρώ ότι και αυτός δυστυχώς και αυτή η νομοθέτηση σε πολύ μεγάλο βαθμό δεν πρόκειται να υλοποιηθεί και θα παραμείνει και αυτή στα χαρτιά. Όμως θα ήθελα να σταθώ και σε ένα άλλο θέμα, το περιβάλλον, κατά πόσο είναι μέσα η προστασία του περιβάλλοντος στις έγνοιες και τις φροντίδες της κυβέρνησης αποδεικνύεται και από την έλλειψη σχεδιασμών και πολιτικών σε σχέση με την προστασία του περιβάλλοντος όχι μόνο από τα φυσικά φαινόμενα και τις καταστροφές, αλλά και από τις διάφορες ασθένειες. Περιμένω από το ΙΠΕΝ πραγματικά απαντήσεις για αυτή την ασθένεια των ελάττων που έχει επεκταθεί σχεδόν σε όλα τα ελαττοδάση της χώρας μας και για τα οποία είχα τη διαβεβαίωση από το περασμένο Σεπτέμβριο ότι θα είχαν ενεργήσει δασικές υπηρεσίες. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, μέχρι σήμερα, ενώ έχουν αποδεκατιστεί από χιλιάδες έλατα τα δάση μας, το ΙΠΕΝ δεν έχει με τα τοπικά δασαρχεία, δεν έχει κάνει τίποτα και πρόκειται για μια χαρακτηριστική αγκαλτερία η οποία θα έχει τραγικές συνέπειες. Και τέλος, θέλω να πω και λίγο για το χωροταξικό σχεδιασμό που επί 7 χρόνια κοφεύει το ΙΠΕΝ και δεν απαντά. Πότε θα τον ολοκληρώσει αλήθεια? Όταν θα έχουν καταστραφεί τα δάση μας, παραγωγική γη, περιοχές Natura χωρίς καμία πραγματικά πολιτική, εφαρμοσμένη πολιτική για την προστασία τους. Άρα λοιπόν, στη συνέχεια στη συζήτηση κατάρθρο θα αναφερθούμε και στους εποχικούς πυροσβέστες και σε όλα τα επιμέρους θέματα, αλλά σήμερα αξίζει να πούμε και κλείνω με αυτό ότι δεν είναι δυνατόν να κοροϊδεύουμε την ελληνική κοινωνία όταν είναι ανάστατη. Πολλές τοπικές διαδικασίες, ξέρετε, ομάδες πολιτών ή βρίσκονται στο Συμβούλιο της Επικρατείας για να προστατεύσουν τα δάση μας από διάφορες αιτίες και κυρίως την ανεξέλεγκτη εγκατάσταση των ΑΠΕ. Έρχεται τώρα η κυβέρνηση να μας πει ότι με αυτό το νομοσχέδιο, το 4ο κατά σειρά, κατά τη διάρκεια των 7 ετών της, θα επιχειρήσει πραγματικά να βάλει τάξη σε αυτά τα θέματα της πολιτικής προστασίας.